Ο Κύριος ανελήφθη εις ουρανούς ή να πέμψει τον παράκλητον το κόσμο. Οι ουρανοί ετοίμασαν των θρόνων αυτού νεφέλε την επίβασιν αυτού. Άγγελοι θαυμάζουσιν άνθρωπον ορώντες υπεράνω αυτον. Ο Πατήρ εκδέχεται, ον εν κόλπης έχει συναηδίον. Το Πνεύμα το Αγίον και λέβει πάση της αγγέλης αυτού, άρατε πύλας οι άρχοντες ημών, πάντα τα έθνη κροτήσατε χείρα